Πώς είσαι αλήθεια, για πες μου. Όπως σου τα έλεγα και πριν, έτσι συγκεχημένη η κατάσταση, λόγω του ότι ξέρω η καιρή ότι είναι δύσκολη και τα παιδιά θα βγουν σε μια κοινωνία όπου τα πράγματα λειτουργούν κάπως περίεργα. Εύχομαι να είναι τυχερά, εύχομαι να έχω εγώ τις δυνατότητες να τα εκπαιδεύσω σωστά, ούτως ώστε να γίνουν αρκετά καλοί άνθρωποι. Αυτές είναι οι φιλοδοξίες μου για τα παιδιά μου. Δεν μου λες τώρα εκεί που τρέχεις τα υπερηχογραφήματα και τα ψάχνεις, τα βλέπεις έτσι τα ζαβολάκια. Είναι ένα αγόρι σίγουρα. Το ένα είναι αγόρι σίγουρα. Δεν μου λες τους βλέπεις τραγουδιστικούς τύπους. Τις δίνουμε και καταλαβαίνει τη γυναίκα σου, είναι ήσυχα τα πράγματα ακόμα. Ξεκινήσανε τώρα, γιατί είναι στον τέταρτο μήνα, ξεκίνησαν και κλωτσάνε, κινούνται και αυτά. Και εγώ το βράδυ που πηγαίνω στο σπίτι, πάω και τους μιλάω, λέω κομμαράκια, ήσυχα με τη μάνα σας, προσεκτικά κτλ. Και πάντοτε κλείνω τη συζήτησή μας μεταξύ μας με ένα μπου στο τέλος για να τα τρομάξω. Τους λες μπου! Κάθε φορά. Και γελάει να κάνω. Τους λες μπου λοιπόν, ναι. Τους τραγουδάς. Εγώ γενικά τραγουδάω πολύ. Τραγουδάς τη ζωή σου. Τραγουδάω συνέχεια. Συνέχεια, στο σπίτι, στο δρόμο, στο αυτοκίνητο. Ψυχοψιθυρίζω, σφυρίζω, τραγουδάω. Εμένα μου αρέσει που στο πρόγραμμά σου δεν έχεις βάλει μόνο τις ελληνικές σου τις επιτυχίες και όλα αυτά. Έχεις πιάσει και παλιό ροκ και κομμάτια. Δεν έχω βάλει στο αν μπορεί να υποθεί πρόγραμμα, γιατί δεν είναι πρόγραμμα. Δεν είναι πρόγραμμα. Είναι κάτι που έρχεται αυθόρμητα τελικά. Κάθε βράδυ είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα τραγούδια, αλλά κάθε βραδιά το πράγμα κυλάει ανάλογα με τη διάθεση και τη δική μου και του κόσμου. Έχουμε φτιάξει ένα όμορφο έτσι, πακέτο, μια ωραία οικογένεια. Περνάμε αρκετά καλά μεταξύ μας οι τραγουδιστές, η Λίτσα Γιαγκούση, τα άλλα τα παιδιά τραγουδιστές, η μουσική που είναι και εδώ θα τους δείτε σε λίγο. Και αυτό που βγαίνει κάτω είναι η αγάπη μας για αυτό που κάνουμε. Περνάμε καλά, αυτό είναι, περνάει μεράκι, στον κόσμο. Μεράκι. Και δεν μου λες εδώ για το συνεργάτη μου, εδώ τον ξενύχτη, για τώρα που σε έχω θερμάνει. Είχε έρθει την Παρασκευή το βράδυ, όπου την ώρα που τέλειωσα εγώ το δικό μου το ανέκδοτο, γιατί εκεί λέμε και ανέκδοτα, κάνουμε πλάκα. Μιλάμε. Μου πει ανέκδοτο. Βεβαίως. Α, ωραία. Λοιπόν, μου είπε και ένα Βασίλη στο αυτή, δεν το θυμάμαι τώρα για να μην πει. Να σα πω ένα ανέκδοτο. Να σα πω ένα που μου είπε ο αδελφός μου. Είναι ένα τύπο ο οποίο πηγαίνει με ένα κάμπριο αυτοκίνητο προ την Χαλκίδα και βλέπει στον δρόμο όπως πηγαίνει έναν γεροντάκο, ας πούμε, και του λέει, κάνει το stop, σταματάει αυτός σαν καλό Σαμαρίδης, πάει να τον βάλει μέσα, ξαφνικά εκεί που πάει να μπει μέσα στο αυτοκίνητο, κάνει έτσι, βγάζει μια κατσίκα από πίσω του. Α, του λέει, πατριώτη, όλα και όλα. Εσύ, εντάξει, η κατσίκα όμως δεν γίνεται. Και του λέει, όχι, όχι, δεν τη βάλουμε μέσα, τη δέσουμε από πίσω. Και την κατσίκα και πού θα φτάσουμε. Φτάσουμε του χρόνου. Λέω, όχι, αυτή τρέχει να μου δώσει το δρόμο, δεν καταλαβαίνει. Τι δένουνε την κατσίκα. Πηγαίνει αυτός, βλέπεις τον καθρέφτη μπρος, καθρέφτη κατσίκα πίσω, 20-40, ναι, 40 χιλιόμετρα, 70 χιλιόμετρα, καθρέφτη κατσίκα, 90 καθρέφτη κατσίκα, αυξάνει ταχύτητα, 180 καθρέφτη κατσίκα, κάποια στιγμή βγάζει τη γλώσσα της κατσίκα και του λέει, πατριώτη, η κατσίκα έβγαλε τη γλώσσα της έξω. Λέει, από ποια πλευρά? Λέει, αριστερή, ετοιμάζεται για προσφέραση. Καλό είναι. Πολύ καλό. Του Βασίλη το θυμάμαι το ανέκδοτο που μου είπε. Εσύ Βασίλη το θυμάσαι το ανέκδοτο που είπες. Είναι σόκινγκ, δεν είναι γιατί είναι τι ώρα είναι. Δεν είναι νότιμο για μία παρά 20. Είναι πρόστιχο του Βασίλη. Είναι ροζ. Είναι πρόστιχο. Δεν μου λες τώρα, τι περίεργα γίνονται στο μαγαζί. Για πες και εσύ Βασίλη που τα είδες. Γίνονται καταπληκτικά πράγματα. Θέλω να πω αυτά που άκουσα εγώ, ναι, από διπλανά τραπέζια και είδα με τα μάτια. Πρώτα απ' όλα ο κόσμος στο 20 λεπτό έχει ανέβει όλος επάνω στην πίστα. Χαρά εσύ, όλος ο κόσμος από πάνω στην πίστα, στα τραπέζια. Χαμός. Και εκτός αυτού ακούω το ότι έρχεσαι πολύ κοντά στον κόσμο. Δηλαδή δεν είναι αυτό το στημένο ο καλλιτέχνης εδώ, οι υπόλοιποι από την άλλη πλευρά. Γίνεται διάλογος, μιλάς, πηγαίνει, κατεβαίνει, τους μιλάει, γυρνάει πίσω. Και νομίζω ότι προσωπικά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή δεν σε βλέπω σε κάποια απόσταση. Βέβαια, ποια απόσταση. Άμα τους λέει τον ανθρώπο μπρος, καθρέφτης, κατσίκα πίσω, τε τέρμα. Πάνε οι πάγοι, πάνε όλα. Έχουν γίνει ένα. Δεν κάνω μόνο αυτό. Τη στιγμή που αισθάνομαι ότι κάποιον πρέπει να τον ψιλοβρίσω γιατί το αξίζει, του το λέω. Δεν έχω ενδιασμούς. Βεβαίως. Κάποια μέρα ήταν, νομίζω, την προηγούμενη εβδομάδα Σάββατο, πριν έρθουν τα παιδιά, και έχει έρθει κάποιος κύριος με μια Mercedes, την οποία έχει αφήσει μέσα στη μέση του δρόμου και έχει σταματήσει όλη η κυκλοφορία. Τα τρόλες και τα τέτοια. Και κάποια στιγμή του την είπα. Γιατί είναι αλήθεια ότι όσοι παίρνουμε Mercedes, βάζω και εμένα μέσα, αμέσως αλλάζουμε συμπεριφορά. Και αδιαφορούμε για το τι συμβαίνει τριγύρω μας και αισθανόμαστε πολύ καλύτερα από τους άλλους και μπορούμε να τα αφήσουμε το αυτοκίνητο όπου βρούμε έτσι. Και ας ενοχλούμε, δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Δεν μου λες εσύ με όλα αυτά τα δήθεν, με όλα αυτά τα νεοαποκτηθέντα image που δεν τα είχαμε πριν, τα αποκτούμε ξαφνικά και παίρνουμε τα μπαμπού και τρέχουμε.
Πώς είσαι απέναντι σε αυτή τη στάση ζωής? Α, νόμιζα για τον μπαμπού, έκανα έτσι. Ότι σήμερα καλά, μην δεν έχει καμία σχέση. Έτσι, μπράβο. Αυτά θέλουμε και εμείς να ακούμε από τους ανθρώπους μας. Είναι όπως θέλεις. Κάποιες στιγμές γελάω, κάποιες άλλες φορές εκνευρίζομαι, γιατί νομίζω το να δημιουργείς προβλήματα στους άλλους είναι ότι χειρότερο. Εγώ ξέρεις τι είναι αυτό που με τρομάζει, είναι ότι που βλέπεις ανθρώπους με πίσω τους ιστορία, με παρελθόν φοβερό, με καριέρα, με ταλέντο και βλέπεις είναι οι πιο απλοί άνθρωποι του κόσμου. Μα όλοι μεγάλοι. Και βλέπεις, έτσι, μπράβο, και βλέπεις ανθρώπους που πριν 2-3 χρόνια μπορεί να μην τους ήξερε. Έτσι. Η μάνα τους. Μπράβο, Βασίλη μου. Και ξαφνικά βλέπεις ότι η στάση ζωής τους γίνεται εξοργιστική. Γίνεται προκλητική. Και προκλητική. Νομίζω ότι οι μεγάλοι άνθρωποι, επειδή από τη φύση τους είναι μεγάλοι, δεν βγαίνουν προς τα έξω να το παρουσιάζουν. Αφήνουν τους άλλους να το βλέπουν από μόνοι τους. Λοιπόν, τώρα επειδή η διάθεσή μας εδώ τραγούδι, όμως, τώρα, είναι μεγάλη, εμείς πες μας τώρα έτσι πώς μας βλέπεις. Μας κάνανε σινιάλα από εκεί να παίξουμε τραγούδι. Έγινα τα έτσι τα παίξω. Τα είδα εγώ. Σε εμπνέουμε εμείς εδώ πέρα να πεις τώρα με την καρδιά σου τραγούδι. Ναι. Θα πεις έτσι. Συγγνώμη λίγο. Ναι, το τραγουδάκι θα το πεις. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν μπορούμε να το πούμε. Θα το πούμε το τραγουδάκι. Βγάλατε τραγουδάκι. Νούμερο 10 στο CD, το τραγουδάκι. Θυμήσου το αυτό, Πόπη, που σου λέω αυτό το τραγουδάκι. Το θυμάμαι. 10. Δεν μπορούμε να το παίξουμε τώρα. Θα πάρουμε χρόνο, θα κλέψουμε, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Πρέπει να το παίξουμε. Κάπου το έχει αφιερώσει, παιδί μου, το έχει υποσχεθεί okay. από τον αέρα. Ας το να ξεκινήσει με ό,τι θέλει. Πάμε με ό,τι μου. Θα μας το κλείσουν αυτό το πράγμα. Παιδιά. Ό,τι καλύτερο έχετε μέσα σας, δώστε το προς τα έξω. Μην γελάς βλάκα, σε βλέπω. Κωνσταντίνε, καλά. Και προσπαθώ να σε ξεχάσω.
καρδιά στο πρόβο σπαθώ. Γωνιά δεν έχω τώρα για να περάσω. Ευχαριστούμε. Ναι, ότι θα μας πεις κι άλλο. Θέλετε. Ναι, ναι. Ο Βασίλης είναι έτοιμος να μου πει μπου, λέει, έτσι και αρχίζω και μιλάω. Θα μου πει μπου. Σώμα σου και άγιο ξετρελαίνει και μες στο αίμα σου ο έρωτας κυλά. Είναι το στόμα σου νερό που μ' αναστέλει, μα δυστυχώς έχεις φαρμάκι στην καρδιά. Θέλω να την κάνω, θέλω να την κάνω. Που μοιάζουν με παγίδα, αυτά τα μάτια σου με πάνε μακριά και τα μαλλιά σου με στη νύχτα καταιγίδα. Βρέχει φυσάει στη δική σου αγκαλιά. Θέλω να την κάνω. Θέλουμε, αλλά πρόσεξε να δεις, επειδή εμείς, εγώ, ο Βασίλης, τα παιδιά εδώ, είμαστε από τους τυχερούς σε αυτή τη ζωή που δεν έχουν δεχτεί τα χτυπήματά της. Αλλά ξέρω ότι εσύ θέλεις να δίνεις πνοή ζωής, πνοή ελπίδας, χαράς και σε αυτούς που έχουν περισσότερη ανάγκη από όλα αυτά τα πράγματα, έτσι δεν είναι. Θέλουν σε μεγαλύτερο βαθμό, γιατί κακώς, δεν λέω καλώς ή κακώς, κακώς, ζούμε σε μια κοινωνία που δεν τους αφήνει να ενταχθούν. Δεν ζούμε είναι η κοινωνία που ευαισθητοποιείται ανάλογα, έτσι δεν είναι. Ζούμε υπόψη σε μια κοινωνία που νομίζω ότι οι άνθρωποι που χαίρουν πλήρους υγείας δεν έχουν ίσα δικαιώματα. Και είναι κάπως φυσικό επόμενο. Όμως ζούμε σε μια κοινωνία που τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα υγείας δεν τους προσέχει καθόλου. Θα ήθελα να πω ότι επειδή εγώ πριν από πάρα πολλά χρόνια εργάστηκα στην Γερμανία σε ένα ίδρυμα ανθρώπων, παιδιών με ειδικά προβλήματα στην υγεία τους
και είδα τον τρόπο που τους συμπεριφέρονται, πώς τους έχουν, τι προσπαθούν να κάνουν για αυτούς τους ανθρώπους, έκανα μία σύγκριση με τις συνθήκες που υπάρχουν στη χώρα τη δική μας. Και νομίζω ότι λίγο πολύ έτσι θα πρέπει να ψιλοντρεπόμαστε, γιατί οι συνθήκες εδώ είναι κάπως άθλιες. Ξέρω ότι με το δικό σου τον τρόπο, δηλαδή πηγαίνοντας με τη ρούλα τη χάμου στο πίκπα της Βούλας, με τον έρθει σε επαφή με ανθρώπους που μας έχουν περισσότερο ανάγκη από ότι οι άλλοι, θες να δώσεις το στίγμα σου. Κάπως μια ευαισθητοποίηση, έτσι δεν είναι? Αυτή ένα στίγμα, γι' αυτό και πάμε και να το δούμε και να το αφιερώσουμε. Θα ήθελα να πω κάτι, θα ήθελα να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό. Δεν είναι μια ευαισθητοποίηση δήθεν για να βγει προς τα έξω, για να έχουμε να λέμε ότι να και εμείς κάναμε και κάτι διαφορετικό εκτός από το να τραγουδάμε. Εγώ έχω ανθρώπους στην οικογένειά μου που έχουν τέτοια προβλήματα. Έχεις. Ναι. Ξέρεις δηλαδή μέσα πια από προσωπική εμπειρία όλο αυτό τον πόνο και όλη αυτή την αγωνία. Και το έζησα πριν από ένα διάστημα έτσι μικρό που πήγα στην Κρήτη για κάποιο οικογενειακό μου λόγο, όπου είδα τα εξαδελφάκια μου που έχουν αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, να το αφιερώσουμε όλη αυτή την ελπίδα, όλη αυτή την αγάπη που θα βγει σίγουρα από αυτά τα τραγούδια σε όλους αυτούς. Ακριβώς. Πάμε. Κάποτε όταν ήμουν στην Γερμανία, δούλεψα σε ένα ίδρυμα που υπήρχαν παιδιά με ειδικές έτσι ανάγκες, προβλήματα. Γνώριζα τα παιδιά μαστόρι, γνώριζα τεχνίδες σε κάποιες εργασίες και μένανε πάντοτε εκεί μέσα. So sad, why can't we talk?
seems to be. Είναι πολύ δύσκολο να είσαι καλός χριστιανός. Αυτός δεν έχω βάλει με τίποτα. Όχι, δεν το καταλάβω. But when you're close to me and whisper I need you in the cold morning light. Try me, oh, take me for a little one. For it's all that and you live just a smile. When you're close to me and whisper I need you in the cold morning light. Try me, oh, take me for a little while before it's over. Just a smile. Παρά ελάχιστα αυτά που συμφέρουν να πείσω. Try me, oh, let me be the one. You say it's over, but for me it had just begun. Μπράβο. Πρέπει να σου πω ότι από τη στιγμή που σε βλέπω τόσο κοντά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, που μπορείς να χαρίζεις τέτοια χαμόγελα στα μάτια αυτών των παιδιών, η πραγματικότητά μας, η λαδίτσα μας, έτσι, σαν πετραδάκι, πρέπει να είναι χαρούμενη που σε λίγο θα γίνεις και εσύ πατέρας. Και μάλιστα δύο παιδιών, όχι ένα. Εύχομαι στους μελλοντικούς πατεράδες, γενικά στους γονείς, τα παιδιά τους να βγαίνουν με πλήρη υγεία. Όμως τώρα, ναι, είπαμε ελπίδα, είπαμε αισιοδοξία, είπαμε μέλλον. Τι φέρνει το μέλλον τώρα, το κοντινό, το καλοκαίρι δηλαδή, πού θα βρεθεί. Το κοντινό μέλλον. Τα χειμωνιάτικα, όσο τα ξέρουμε, τα είπαμε, ναι. Τα έχουμε γνωρίσει όλοι από κοντά. Μέχρι λίγο πριν το Πάσχα στο Μπιο-Μπιο, το Πάσχα στη Θεσσαλονίκη για ένα μήνα στο Σίζας και το καλοκαίρι από τα μέσα περίπου Ιουνίου μέχρι και τέλος Ιουλίου περίπου θα εμφανιστώ στα Αστέρια της Γλυφάδας. Στα Αστέρια λοιπόν βγάλαμε και είδηση και εγώ λέω το φινάλε σήμερα του πρωινού καφέ, να αποχαιρετήσω εγώ τώρα, να πω ραντεβού αύριο, να το κάνουμε καλοκαιρινό τώρα εδώ. Να πεις ένα τραγούδι να γίνει καλοκαιρινό. Νοτιοανατολικά του κόσμου, όπως είναι και ο τίτλος του δίσκου μου, είναι ως συνήθως καλοκαίρι. Κατά καλό καιρό. Έτσι. Πάμε λοιπόν, με κατά καλό καιρό τελειώνουμε σήμερα. Ραντεβού αύριο. Πάμε Νότι. Σήκω Βασίλη. Thank you. Πάμε, βέβαια. Πάει τόσο αγόρι μου. Καλό, καλό, ξαναπετάξω. Απ' της φωτιάς μου το καπνό. Πάλι ψηλά θα φτάσω. Τις
σε πιάνει. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός. Της απονιάς όταν το βρίσκεις φέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός. Της απονιάς όταν το βρίσκεις φέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Μπράβο Νότι μου! Μπράβο Νότι μου, με το καλό τα σφακιανάκια, φιλιά στη γυναίκα στο σπίτι, σε όλους όσους μας βλέπουν και ραντεβού αύριο. Γεια σας! Γεια σου μάνα μου! Ha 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 ha!